Hello guys, Καβελέτης κάτω Παύλα Games εδώ και στο σημερινό βίντεο ήθελα να σας δείξω τι δουλεύω εδώ και 3 εβδομάδες και δεν έχω ανεβάσει βίντεο στο YouTube. Μου είχε έρθει μια ιδέα, επειδή έβλεπα πολλούς YouTubers να το κάνουν και να φτιάχνουν map, είπα να φτιάξω κι εγώ. Το δούλευα 3 εβδομάδες γιατί με βοήθησε ένας φίλος μου, γιατί δεν μπορούσα να το φτιάξω. Και θέλω να σας το δείξω. Είναι το 1v1 map του FNCS άσπρο. Το όνομά μου δηλαδή. Μπαίνουμε. Και τώρα θα το δείτε. Θα το κάνω start και θα σας δείξω πράγματα. Ωραία, περιμένετε πρωτού σας τα δείξω. Να το κάνουμε λίγο start. Να δείτε τα builds. Πόσο delay έχει. Που με κάτι φίλους μου που η γνώμη τους είναι ότι δεν έχει πάρα πολύ delay. Λοιπόν, αυτή είναι μια ωραία FK area. Ναι, δεν ξέρω τι κάνω εδώ. Εδώ είναι το 1v1 map, εδώ έχει ένα glass που έχει λίγα bugs, αλλά δεν βρίσκουμε κάποιο τρόπο να το φτιάξουμε. Εδώ είναι το reset, το οποίο να ξέρετε αυτό μας πήρε το πιο πολύ χρόνο, γιατί είχε καταστραφεί όλο το map. Και πάλι εδώ είχαμε πει ότι όποιος χέζεται πάνω του μπουκάρι εδώ μέσα. Είναι γενικά ένα πολύ ωραίο map, θεωρώ, κατά τη γνώμη μου. Αν σας αρέσει πείτε το στα σχόλια. Και ήθελα να πάρω και τη γνώμη σας αν θέλετε να το κάνω public για να μπαίνετε και να παίζετε όσοι μου έχετε εγγραφεί κτλ. Εδώ έχουμε όπλα από το chapter 6, chapter 5, γενικά θα πάρω chapter 6 όπλα τώρα. Έχουμε βάλει τα καλύτερα σε mythic version, έχουμε grappler για να πέφτεις mythic. Εδώ παίρνεις τα coins και πας εδώ, ξέρω εγώ, τα όπλα που θες να τα φτιάξεις και τα φτιάχνεις. Το έχουμε κάνει με coins και επειδή σκεφτόμαστε να κάνουμε ένα μυστικό μέρος, δεν το έχουμε κάνει ακόμα, θα το δούμε. Εδώ φτιάχνεις τα τέτοια, έχουμε βάλει skins εδώ, όποιος θέλει. Εδώ είναι η FK area που κάνεις κάποια ωραία πραγματάκια. Γενικά είναι ένα πολύ ωραίο map. Ήθελα να πάρω τη γνώμη σας. Εδώ πας με τους φίλους σου. Όπως βλέπετε δεν έχει και πάρα πολύ delay. Τώρα δεν ξέρω γιατί έχω γυρίσει και έχω γίνει sim-blended player. Γιατί από PS4 ποιος παίζει χωρίς sim-blended? Σπάνια παιδιά, που όποιος παίζει ειλικρινά σεβασμός. Αν και πλέον όσοι φίλοι μου παίζουν από PS4 χρησιμοποιούν sim-blended. Λοιπόν, αυτό ήταν κυρίως το βίντεο, ήθελα να σας το δείξω. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν σας αρέσει σαν map, αν θα θέλετε να το ανεβάσω, να παίζετε κι εσείς. Πείτε μου πόσο του βάζετε από το 1 μέχρι το 10. Έχω το FNCS τρόπο εδώ, την τουαλέτα, reboot το έβαλε για να πιάνει λίγο χώρο. Τα όπλα εδώ έχουμε όλα τα όπλα, τα πιο ωραία όπλα κατά γνώμη μου για το Ford. Εδώ αλλάζετε σκηνάκι όποτε θέλετε. Αυτά.